Το νηφικό μακιγιάζ δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να συγκριθεί με ένα απλό αισθητικό μακιγιάζ, λόγω των απαιτήσεών μας από αυτό. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είναι φυσικό και άψογο, σε σχέση με το... Ακριβώς επειδή θα το δει πάρα πολλοί κόσμος από κοντά, θα πρέπει να είναι εμφανές από μακριά, θα πρέπει να είναι αδιάβροχο και ανθεκτικό στις συνθήκες του γάμου, και δεν μιλάω μόνο για τις κλιματολογικές συνθήκες, μιλάω για τη συγκινησιακή φόρτιση, το άγχος που μπορεί να έχει εκείνη τη μέρα η νύφη, για τα φιλιά των καλεσμένων, και ταυτόχρονα θα πρέπει να είναι επίσης, να προσαρμόζεται και να μπορεί να σταθεί ένα μακιγιάζ νηφικό σε σχέση με τη φωτογράφηση και με τη βιντεοσκόπηση που θα γίνει μετά την τελετή. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι παλαιότερα συνδυάζαμε το νηφικό μακιγιάζ περισσότερο με το στολισμό και το γενικότερο στυλ του γάμου. Η αλήθεια είναι ότι κάποια από αυτά τα στοιχεία τα λαμβάνουμε υπόψη, αλλά εγώ προσωπικά δεν θα συνδυάσω το μακιγιάζ με το χρώμα του στολισμού ή με το λουλούδι που θα βάλουμε τέλος πάντων στο γάμο. Σαφώς και με ενδιαφέρει να ξέρω το γενικότερο στυλ του γάμου. Αυτό σημαίνει ότι διαφορετικά θα δουλέψω σε ένα γάμο, σε ένα νηφικό μακιγιάζ που θα γίνει στο νησί. Διαφορετικά θα δουλέψω σε ένα άτομο το οποίο θα έχει ένα πολύ φανταχτερό νηφικό χτένισμα, ένα πολύ φανταχτερό νηφικό, και σε ένα άτομο το οποίο θα έχει ένα ρομαντικό στυλ στο σύνολο του γάμου. Το πιο βασικό για μένα είναι να προσαρμόσω όλα αυτά τα στοιχεία στη μορφολογία του προσώπου της νύφης και στη χρωματολογία της. Δηλαδή, τα χρώματα του μοντέλου μας παίζουν συνήθως τον πιο βασικό ρόλο. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι το νηφικό να φαίνεται φυσικό, το νηφικό μακιγιάζ να φαίνεται φυσικό, να είναι προσαρμοσμένο στην προσωπικότητα της νύφης και βλέποντάς το μετά από 10-20 χρόνια να συνεχίζει να λέει ότι ναι, ήμουν όμορφη νύφη.